πολυτροφικές καλλιέργειες, δηλαδή καλλιέργειες οι οποίες προορίζονται για να δώσουν τροφή για τα ζώα. Λοιπόν, το πρώτο μηχάνημα, το πρώτο σύστημα εδώ πέρα είναι ένα μαχαίρι παλινδρομικού τύπου, δηλαδή κάνει αυτή την κίνηση. Παίρνει κίνηση από το PTO, αλλά θα δείτε ουσιαστικά βγαίνει. Υπάρχει το PTO ενώνεται, μάλλον παίρνει με έναν εδώ πέρα σωλήνα, με έναν άξονα, βγαίνει ακριβώς εδώ πέρα, όπου εδώ πέρα έχουμε, τι έχουμε, το PTO δίνει, η κίνησή του είναι περιστροφική. Πώς η περιστροφική κίνηση του PTO γίνεται με παλινδρομική? Κάθετα, αλλά με τι μηχανή, με ένα εξάρτημα. Με ένα διοστήρα, μπράβο. Στον ελκυστήρα μέσα στη μηχανή, εκεί έχουμε την παλινδρομική κίνηση που γίνεται περιστροφική με το διοστήρα. Έτσι. Εδώ γίνεται το αντίστροφο φαινόμενο. Αλλά ουσιαστικά το ίδιο πράγμα. Δηλαδή έχουμε περιστροφική κίνηση. Αυτός εδώ πέρα είναι ο διοστήρας, όπου κάνει δηλαδή κάποιος γυρίζει, κάνει την κίνηση, την κάνει παλινδρομική. Και βλέπετε εδώ πέρα ενώνεται με το μηχάνημα. Έχουμε και ενώνεται με ένα ξύλο, έτσι ώστε αν υπάρχει κάποιο εμπόδιο να σπάσει το ξύλο για να μην μπορεί να κάνει ζημιά στο μαχαίρι. Λοιπόν, και τώρα να σας δείξω λίγο πότε αποτελείται το παλινδρομικό μαχαίρι. Αποτελείται τι? Λοιπόν, μπροστά έχουμε τις λόγχες. Εδώ πέρα είναι οι λόγχες, φαίνονται κιόλας. Οι λόγχες βοηθάνε για να ξεχωρίζουν φυσικά το φυτό, να μπορεί πιο εύκολα να κοπεί. Εδώ έχουμε το μαχαίρι, αυτό κινείται μέσα. Αυτή είναι πύρα κινείται, παλινδρομικά. Έτσι. Η παλινδρομική κίνηση. Εδώ πέρα έχουμε 1, 2, 3. Πόσο είναι, 2, 3, 4, 5 συστήματα τα οποία κρατάνε τα μαχαίρια χαμηλά να μην φεύγουν, έτσι ώστε να έχουμε μεγαλύτερη διατιμητική δύναμη, δηλαδή καλύτερη κοπτική δύναμη. Λοιπόν, αυτά. Πάμε λίγο στο δίπλα, πάνω στο πρόσωπο πίσω εδώ πέρα. Αυτό είναι πάλι μαχαίρι, το οποίο είναι περιστροφική κίνηση με δίσκη. Πάλι βλέπετε, αυτό είναι φερόμενο, παίρνει σύνδεση από το PTO, από το δυναμοδότη, μέσω γραναζιών έχετε εδώ πέρα πίσω και κινούνται 2-2, δηλαδή αυτά τα δύο κινούνται έτσι. Λοιπόν, και αντίστοιχα τα άλλα δύο από την 2-2 εσωτερικά, έτσι ώστε τα μαχαίρια είναι εσωτερικά καθώς κινούνται, κόβουν μία και μία-δύο σειρές από την καλλιέργεια. Ενώ το άλλο παλινδρομικού τύπου κόβει όλη τη σειρά που βρίσκει μπροστά. Λοιπόν, πάμε και το τελευταίο. Προσέξτε λίγο, παιδιά, πηγαίνοντας πίσω τα πόδια. Είναι πάλι περιστροφικού τύπου, αλλά με κύματα. Λοιπόν, αυτό είναι σύγχρονο. Αυτά υπάρχουν και τώρα στην καλλιέργειες. Πάλι παίρνει κίνηση από την αποδότη. Λοιπόν, ορθοκοπτικό και αυτό. Τρία σημεία σύγκρισης. Ορθοκοπτικό. Εδώ τι έχουμε, και τα μαχαίρια βρίσκονται εσωτερικά από αυτά τα τύπματα. Δηλαδή, αυτό είναι πολύ μεγάλη ταχύτητα, έτσι φεύγουν τα μαχαίρια που κόβουν την καλλιέργεια. Το πλεονέκτημα των περιστροφικών ορθοκοπτικών σε σύγκριση με τα παλαιοδομικά μπορούν να κινούνται με πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα. Δηλαδή, βγάζουν περισσότερα θέματα την ώρα. Λοιπόν, και έχουμε και έναν μηχανισμό. Αυτό είναι ορθοκοπτικό και συμπληκτικό. Δηλαδή, αυτό το κάτω μέρος έχει ένα μαχαίρι παλινδρομικού τύπου που είναι σωστικά ακριβώς το προηγούμενο που φαίνεται από πέρα μέσα, κόβει το φυτό. Η ανέμιση κάτι κάνει, βοηθάει έτσι ώστε κατεβάζει λίγο το στέλεχος προς τα κάτω, έτσι ώστε να μπορεί να κοπεί πιο εύκολα και καθώς φεύγει μετά από το μαχαίρι, περνάει μεταξύ των δύο κυλίνδρων, που αυτοί οι δύο κυλίνδροι κάνουν τη σύφληψη. Ο λόγος που μας ενδιαφέρει η σύφληψη είναι πια, για να μπορεί μετά να γίνεται πιο γρήγορα ο αερισμός. Εντάξει. Λοιπόν, είναι στηρώμενο, βλέπετε εδώ πέρα.
σημείο που συνδέεται με το δοχείο έλξης. Και εδώ πέρα είναι που παίρνει, εδώ πέρα με το δυναμοδότη, όπου ο δυναμοδότης κινεί τι? Κινεί και το, αν δείτε έχει δύο, φεύγει εδώ πέρα ένα σύστημα για να κινεί το παλινδρομικό μαχαίρι, αλλά ουσιαστικά να κινεί και τους δύο κυλίνδρους. Εντάξει. Και ακριβώς από πίσω είναι... Μα δεν κάνει αυτό. Χιλοκοπτικό. Λοιπόν, πάλι αυτό κάτι κάνει, πάλι κόβει το χιλοκοπτικό. Πάλι κόβει το φυτό. Άμα δείτε, έχει μαχαίρια όπως ακριβώς έχει τα μαχαίρια και η φρέζα, δεν έχει παλινδρομικού τύπου. Απλά έχει μαχαίρια σε μορφή γάμα και καθώς μετά τα κόβει έρχονται μετά με αυτό το κοχλία, μπαίνουν ακριβώς εδώ πέρα μέσα σε αυτό το σύστημα, όπου αυτό το σύστημα τα ψήλωται μαχίζει. Και μετά αυτά υπάρχει ένα άλλο ένα άλλο σύστημα που τα ρίχνει δίπλα σε μια πλατφόρμα που έχει τα πλάγια από το μηχάνημα. Λοιπόν, πάει και αυτή η κατηγορία. Δύο κατηγορίες έχουν μείνει ακόμα, έτσι. Λοιπόν,